είστε καλά, έχετε δύναμη και σας περιμένουμε. Και εγώ σας εύχομαι δύναμη και καλές επιτυχίες και τον καλό τον τόπο. Ευχαριστούμε, Ξέρεις κάτι, εξάρτητα του τι γίνει την Κυριακή, εύχομαι να πάμε πολύ καλά. Θα συνεχίσουμε να το δουλεύουμε. Μαζί με την κοινωνία, μαζί με επιστήμονες, με τεχνοκράτες, με όλους μαζί. Διότι αυτά για να κερδίζουν θέλουν και καλούς ανθρώπους και θέλουν και χτίσιμο από την κοινωνία. Για να πείσουν. Χαμογέλα. Γεια σας. Αποτελέσματα. Μιλάτε σε επιχειρηματία. Δεν τα έχω ζήσει, το ξέρω. Σας ευχαριστούμε πολύ. Είμαστε Λαζονία.